Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Το σημερινό βίντεο δεν θα είναι όπως τα προηγούμενα. Δεν θα κάνουμε μάθημα, αλλά θα μιλήσουμε για τα ελληνικά πανεπιστήμια. Με ρωτάτε συνέχεια για τις σπουδές μου, για το μεταπτυχιακό μου, το διδακτορικό μου. Με ρωτάτε πώς μπορείτε και εσείς να σπουδάσετε σε ένα από τα ελληνικά πανεπιστήμια. Γι' αυτό αποφάσισα σήμερα να λύσω όλες τις απορίες σας. Προσπαθώ να μιλάω αργά, ωστόσο εάν δεν καταλαβαίνετε όλα όσα λέω, έχετε πάντοτε τη δυνατότητα να ενεργοποιήσετε τους υπότιτλους. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου και ας αρχίσουμε. Πρώτα απ' όλα, ας πούμε δύο λόγια για το εκπαιδευτικό σύστημα στην Ελλάδα. Η εκπαίδευση στην Ελλάδα χωρίζεται σε τρία στάδια. Την πρωτοβάθμια εκπαίδευση που είναι το δημοτικό σχολείο, τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση που είναι το γυμνάσιο και το λύκειο και την τριτοβάθμια εκπαίδευση που είναι τα πανεπιστήμια και τα τεχνολογικά εκπαιδευτικά ιδρύματα. Στην Ελλάδα υπάρχουν ελάχιστα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Τα περισσότερα πανεπιστήμια είναι δημόσια γιατί αυτό προβλέπει το Σύνταγμά μας. Αυτό σημαίνει δύο πράγματα. Πρώτον, ότι οι σπουδές στο πανεπιστήμιο είναι δωρεάν, δηλαδή δεν πληρώνουμε δίδακτρα και δεν αγοράζουμε εμείς τα βιβλία που χρειαζόμαστε. Και δεύτερον, σημαίνει ότι δεν μπορώ να πω θέλω να γίνω γιατρός, άρα θα πάω σε εκείνο το πανεπιστήμιο, θα πληρώσω, θα διαβάσω και θα γίνω γιατρός. Όχι, πρέπει να διαβάσουμε πάρα πολύ, πρέπει να γράψουμε πολύ καλά στις πανελλήνιες εξετάσεις και μόνο εάν πιάσουμε το βαθμό που έχει η σχολή που θέλουμε, θα σπουδάσουμε εκεί. Παίζει ρόλο επίσης και το απολυτήριο λυκείου. Ο βαθμός αυτός, η βάση δηλαδή του κάθε πανεπιστημίου, δεν είναι κάθε χρόνο ίδιος. Εξαρτάται από πολλούς παράγοντες που δεν χρειάζεται να συζητήσουμε τώρα. Εάν κάποιος δεν καταφέρει να μπει στο πανεπιστήμιο που θέλει, το μόνο πράγμα που μπορεί να κάνει είναι να διαβάσει ακόμη μία χρονιά και να ξαναδώσει πανελλήνιες εξετάσεις, ελπίζοντας πως θα γράψει καλύτερα ή πως θα είναι πιο τυχερός. Οι σπουδές στο πανεπιστήμιο χωρίζονται σε δύο στάδια. Τις προπτυχιακές σπουδές, πριν από το πτυχίο δηλαδή, και τις μεταπτυχιακές σπουδές, μετά το πτυχίο. Εδώ μιλάμε για το μεταπτυχιακό και το διδακτορικό. Ασφαλώς ελάχιστοι είναι αυτοί που συνεχίζουν τις σπουδές τους κάνοντας μεταπτυχιακό ή διδακτορικό. Σήμερα θα μιλήσουμε κυρίως για τις προπτυχιακές σπουδές. Συνήθως στην Ελλάδα διαρκούν 4 χρόνια. Όμως υπάρχουν και σχολές που διαρκούν 5 χρόνια ή 6 χρόνια, όπως είναι το Πολυτεχνείο και η Ιατρική. Εάν η σχολή σας διαρκεί 4 χρόνια και εσείς σε αυτό το διάστημα δεν έχετε περάσει όλα τα μαθήματα, αυτό δεν σημαίνει ότι διαγράφεστε. Έχετε ακόμη 2 χρόνια στη διάθεσή σας για να περάσετε τα μαθήματα και να πάρετε το πτυχίο σας. Και αφού είδαμε πώς μπαίνουν οι Έλληνες στα ελληνικά πανεπιστήμια, θα δούμε τώρα πώς μπορούν μαθητές
από άλλες χώρες να παρακολουθήσουν το προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών κάποιου ελληνικού πανεπιστημίου. Αναμφίβολα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να αποφασίσετε τι ακριβώς θέλετε να σπουδάσετε και σε ποιο πανεπιστήμιο. Δεν θα πω και σε ποια πόλη, γιατί θεωρώ πως είναι αυτονόητο ότι πρέπει πρώτα να βρείτε το καλύτερο πανεπιστήμιο για τις σπουδές σας και μετά να δείτε σε ποια πόλη θα πάτε. Στην Ελλάδα υπάρχουν πάρα πολλά πανεπιστήμια. Ένα από τα καλύτερα είναι το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Εκεί έκανα τις προπτυχιακές σπουδές μου, εκεί έκανα το μεταπτυχιακό μου και εκεί κάνω τώρα το διδακτορικό μου. Σας το προτείνω ανεπιφύλακτα, το επίπεδο είναι πολύ υψηλό. Υπάρχουν όμως και άλλα πολύ καλά πανεπιστήμια, όπως είναι το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο στην Αθήνα, αλλά και το Μετσόβιο Πολυτεχνείο, που είναι ένα από τα καλύτερα σε όλον τον κόσμο. Ξαναλέω όμως ότι πρώτα βρίσκουμε τι ακριβώς θέλουμε να σπουδάσουμε και μετά ψάχνουμε για πανεπιστήμιο. Για παράδειγμα, στη Θεσσαλονίκη μπορεί κανείς να σπουδάσει οικονομικά και στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Παρότι το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο είναι από τα πιο γνωστά και καλύτερα πανεπιστήμια σε όλη την Ευρώπη, το καλύτερο πρόγραμμα οικονομικών επιστημών βρίσκεται στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Γι' αυτό πρώτα επιλέγουμε τι θα σπουδάσουμε ακριβώς και μετά βρίσκουμε σε ποιο πανεπιστήμιο βρίσκεται το καλύτερο τμήμα για τις σπουδές που επιλέξαμε. Ας δούμε τώρα ποιες προϋποθέσεις πρέπει να πληρεί κάποιος για να σπουδάσει σε ένα από τα ελληνικά πανεπιστήμια. Η πιο συνηθισμένη ερώτηση που μου κάνετε είναι εάν πρέπει να γνωρίζετε ελληνικά ή εάν πρέπει να γνωρίζετε και ελληνικά και αγγλικά. Τα άσχημα νέα είναι ότι θα πρέπει να έχετε μία βεβαίωση πολύ καλής ή άριστης γνώσης της αγγλικής γλώσσας. Κάποια πανεπιστήμια ζητάνε πτυχίο επίπεδου Γ1, ενώ κάποια άλλα ζητάνε το Γ2. Θα πρέπει επίσης να περάσετε κάποιες εξετάσεις που θα αποδεικνύουν ότι γνωρίζετε πολύ καλά την ελληνική γλώσσα. Τα καλά νέα είναι ότι δεν χρειάζεται να γνωρίσετε ελληνικά για να κάνετε αίτηση σε κάποιο ελληνικό πανεπιστήμιο. Εάν γίνετε δεκτοί από το πανεπιστήμιο, μπορείτε να έρθετε εδώ και το πανεπιστήμιο θα αναλάβει να σας μάθει τη γλώσσα. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι οι σπουδές σας εδώ θα αρχίσουν κατά το δεύτερο έτος της παραμονής σας στην Ελλάδα. Άρα περισσότερα έξοδα. Βέβαια, εσείς αποφασίζετε. Εκτός από τις ξένες γλώσσες, θα πρέπει να έχετε απολυτήριο λυκείου που θα έχει έναν συγκεκριμένο βαθμό. Πάλι εξαρτάται από το πανεπιστήμιο. Το πανεπιστήμιο είναι αυτό που σου λέει ποιος είναι ο κατώτερος βαθμός που δέχεται. Δεν χρειάζεστε κάτι άλλο για να κάνετε αίτηση για να σπουδάσετε σε ένα ελληνικό πανεπιστήμιο. Στην περιγραφή θα βρείτε ένα link από μία σελίδα όπου υπάρχουν συγκεντρωμένα όλα τα έγγραφα που πρέπει να στείλετε μαζί με την αίτησή σας στο πανεπιστήμιο που θα επιλέξετε.
Οι αιτήσεις για τις προπτυχιακές σπουδές γίνονται συνήθως τον Ιούλιο. Γι' αυτό, εάν θέλετε να σπουδάσετε εδώ, πρέπει να βιαστείτε. Και πάμε να απαντήσουμε στη δεύτερη πιο συχνή ερώτηση που κάνετε. Εάν δηλαδή θα πληρώσετε δίδακτρα και πόσο κοστίζουν αυτά. Οι μαθητές που έρχονται από τις ευρωπαϊκές χώρες δεν πληρώνουν δίδακτρα. Οι σπουδές στο πανεπιστήμιο για αυτούς, όπως και για τους Έλληνες, είναι εντελώς δωρεάν. Οι μαθητές που έρχονται από άλλες χώρες πληρώνουν δίδακτρα. Τα δίδακτρα αυτά όμως δεν συγκρίνονται σε καμία περίπτωση με τα δίδακτρα που πληρώνουν οι μαθητές σε άλλες χώρες. Συνήθως πρόκειται για 600 με 2.000 ευρώ τον χρόνο. Ωστόσο, όλοι οι ξένοι φοιτητές, όπως και οι Έλληνες, έχουν το δικαίωμα να διεκδικήσουν υποτροφίες που θα μειώσουν το κόστος των διδάκτρων στο ελάχιστο. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Γι' αυτό θα σταματήσω αυτό το βίντεο εδώ. Πολύ σύντομα όμως θα ανεβάσω το δεύτερο μέρος, στο οποίο θα μιλήσουμε για τις υποτροφίες, για το κόστος ζωής, για το εάν είναι εφικτό ένας φοιτητής να δουλεύει και να σπουδάζει παράλληλα στην Ελλάδα. Θα απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις που μου κάνατε στο Facebook, το Instagram και το TikTok και θα σας πω τα πάντα για τις μεταπτυχιακές σπουδές. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Εάν σας άρεσε, εάν σας φάνηκε χρήσιμο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης μπορείτε να το μοιραστείτε και με τους φίλους σας για να βοηθήσετε και αυτό το κανάλι να μεγαλώσει. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!